Πού τα πάτε τα δώρα αυτά? Στον μπαμπά τα πάτε ή στη μαμά? Για σταθείτε εδώ να βγείτε την Ία. Μην προχωράτε, σταθείτε εδώ. Ελάτε κι εσείς. Έτσι, μπράβο, έτσι. Εκεί κοιτάξτε τη φωτογραφία. Εκεί κοιτάξτε, στη μηχανή να βγεις καλά. Να το πάρει η γιαγιά σου, παππούς, να το δούνε. Έτσι, μπράβο, έτσι. Όλα καλά, παιδάκια, μπράβο, μπράβο. Ελάτε κοντά, ελάτε κοντά. Όλη παρέα να βγείτε. Δεν πιστεύω να κρυώνεις, Α!